Γεια σας όλοι, και αυτό είναι το GTA, το καινούριο, και γι' αυτό ας το ανοίξουμε να δούμε ποιο χρώμα είναι το δίσκο του. Αχα, είναι μια κορούα με τα σωτήρια. Εντάξει, και τώρα θα το δούμε για πόσο χρονών είναι. Είναι για πάνω από 18 χρονών, και όποιοι θέλουν να το πιάσουν για τα γενέθλια